Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για τις τροφές που είναι πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες. Αλλά πριν ξεκινήσω θα ήθελα να εξηγήσω τι είναι οι αντιοξυδωτικές ουσίες. Κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του οργανισμού παράγονται ελεύθερες ρίζες οξυγόνου, που είναι πολύ ενεργές και έχουν το χαρακτηριστικό να προσκολούνται στο γεννητικό υλικό, οδηγώντας σε σημαντικά προβλήματα υγείας, παθήσεις και πρόωρη γύρανση. Ο οργανισμός παράγει αντιοξυδωτικές ουσίες για να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα, αλλά όσο η ηλικία μας αυξάνεται, η ικανότητα του οργανισμού να παράγει αντιοξυδωτικές ουσίες μειώνεται. Και έτσι έχουμε όλο και περισσότερο την ανάγκη να παίρνουμε αυτές τις ουσίες από τη διατροφή μας. Σήμερα θα παρουσιάσω τις τροφές που είναι πιο πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες που μας προστατεύουν. 1. Μαύρη σοκολάτα. Αν και θα επέλεγα να ξεκινήσω με τη μαύρη σοκολάτα γιατί τη λατρεύω, στην πραγματικότητα ξεκινάω γιατί είναι από τις πιο πλούσιες τροφές σε αντιοξυδωτικές ουσίες. Όσο περισσότερο κακάο έχει μια σοκολάτα, τόσες περισσότερες αντιοξυδωτικές ουσίες έχει. Άρα εσείς που ενδιαφέρεστε για την υγεία σας, δεν πρέπει να κοιτάτε τις σοκολάτες με λιγότερο από 60% κακάο. Έχω παρατηρήσει ότι οι σοκολάτες με κακάο που φτάνει το 85% είναι γευστικά αποδεκτές από τους περισσότερους. Η μαύρη σοκολάτα μειώνει επίσης την πίεση, αυξάνει την καλή χολυστερίνη και εμποδίζει την οξύδωση της κακής χολυστερίνης. Όλα αυτά δημιουργούν ένα προφίλ εξαιρετικής τροφής, αρκεί να υπάρχει λίγη προσοχή με την ποσότητα γιατί περιέχει πολλές θερμίδες και παχαίνει. 2. Καρύδια. Τα καρύδια είναι από τους πιο υγιεινούς ξηρούς καρπούς που μπορούμε να καταναλώσουμε και ένας από τους λόγους που σημαίνει αυτό είναι γιατί είναι πάρα πολύ πλούσια σε αντιοξυδωτικές ουσίες. Ταυτόχρονα είναι εξαιρετικά πλούσια και σε ω3, κάνοντάς τα μια καταπληκτική επιλογή. Έχω ακούσει κάποιους ειδικούς να παραπονιούνται ότι τα καρύδια έχουν πολλές θερμίδες και γι' αυτό χρειάζεται προσοχή. Εγώ από την άλλη έχω παρακολουθήσει πάνω από 85.000 διαφορετικούς ασθενείς με πρόβλημα βάρους και άλλα προβλήματα υγείας και μπορώ να πω ότι δύσκολα έχω βρει κάποιον που να πω αυτός πάχυνε επειδή έτρωγε πολλά καρύδια. Την οδηγία δηλαδή μην ξεφύγετε σε κατανάλωση στα καρύδια τη δίνω με μισή καρδιά. Ούτε εγώ ίδιος δεν την πιστεύω καλά. 3. Μύρτιλα. Ξεκίνησα να τρώω μύρτιλα μετά τα 40 και αυτό γιατί ανακάλυψα ότι υπάρχουν τα κατεψυγμένα μύρτιλα τα οποία μπορεί να αποθηκεύσει κάποιος την κατάψυξή του για μέρες και να τα καταναλώνει σιγά σιγά. Από τις τροφές που έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε αντιοξυδωτικές ουσίες, τα μύρτιλα έχουν και τις λιγότερες θερμίδες. Με αποτέλεσμα να είναι η πρώτη μου επιλογή σε άτομα που θέλω να εμπλουτίσω ιδιαίτερα τη διατροφή τους σε αντιοξυδωτικές ουσίες χωρίς να την επιβαρύνω σε θερμίδες. Όπως σε άτομα που προέρχονται από θεραπεία για κάποια μορφή καρκίνου, αλλά ταυτόχρονα έχουν αυξημένο βάρος και θέλουν να κάνουν τη διατροφή τους εξαιρετικά υγιεινή, διατηρώντας θερμίδες χαμηλά. Φράουλες. Οι φράουλες είναι όσο θρεπτικές και πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες όπως είναι τα μύρτιλα, με τη διαφορά ότι δεν έχουν την ευκολία που έχουν τα κατεψυγμένα μύρτιλα. Επίσης, υπάρχει και το πρόβλημα ότι οι φράουλες είναι αρκετά επιβαρημένες με φυτοφάρμακα και αυτό με εμποδίζει να τις καταναλώσω σε μεγάλες ποσότητες όταν είναι η εποχή τους. Προσπαθώ όσο περισσότερο μπορώ να βρίσκω βιολογικές για να μπορώ να τρώω πιο ελεύθερα. Σε αυτή την περίπτωση όμως το κόστος είναι ένα σημαντικό πρόβλημα. Τόσο οι φράουλες όσο και τα μύρτιλα είναι πλούσια στις αντιοξυδωτικές ουσίες που ονομάζονται ανθοκιανίνες, οι οποίες δίνουν αυτό το υπέροχο χρώμα σε αυτά τα δύο φρούτα και συνδέονται με τεράστια ωφέλη για την υγεία. Αγκινάρες. Οι αγκινάρες είναι πολύ πλούσιες σε αντιοξυδωτικές ουσίες, από τις οποίες το χλωρογενικό οξύ είναι η πιο διάσημη. Μπορείτε να αυξήσετε σημαντικά τις αντιοξυδωτικές ουσίες που περιέχουν οι αγκινάρες όταν τις βράσετε και ακόμα περισσότερο όταν τις μαγειρέψετε στον ατμό. Goji berry. Τα goji berry κατατάσσονται ως μια υπερτροφή, δηλαδή μια τροφή που περιέχει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά και πάρα πολύ λίγες θερμίδες. Τα goji berry είναι πραγματικά χρήσιμα, αν και στην περίπτωσή τους δύο είναι τα προβλήματα. Το πρώτο είναι το κόστος τους, αν αποφασίσει κάποιος να τα καταναλώνει καθημερινά. Και το δεύτερο είναι ότι η γεύση τους είναι σχετικά αδιάφορη,
αν δεν έχουν κάποιο γλυκαντικό δηλαδή. Σμέουρα. Το τέταρτο στη λίστα από τις 7 τροφές με τις περισσότερες αντιοξυδοτικές ουσίες είναι ένα φρούτο από την ίδια ομάδα που ήταν οι προηγούμενες 3, τα μούρα. Δεν μας κάνει εντύπωση που είναι και αυτό σε αυτή τη λίστα πολύ ψηλά, γιατί όπως και τα προηγούμενα περιέχει πάρα πολλές αντιοξυδοτικές ουσίες. Λαχανίδα. Στην αγγλική βιβλιογραφία θα συναντήσετε τη λαχανίδα με το όνομα kale, που πολλές φορές το ακούω και στην Ελλάδα. Η λαχανίδα ανήκει σε μια από τις 2 πιο καλές για την υγεία ομάδες λαχανικών, τα σταυρανθή. Στην ίδια ομάδα ανήκει το μπρόκολο και το κουνουπίδι. Τα σταυρανθή έχουν εξαιρετικά ωφέλη για την υγεία, γιατί είναι πλούσια σε αντιοξυδοτικές, αντιφλεγμονώδες και αντικαρκινικές ουσίες. Από όλη αυτή την ομάδα, η λαχανίδα είναι το λαχανικό που είναι το πιο πλούσιο σε αντιοξυδοτικές ουσίες. Κόκκινο λάχανο. Και το κόκκινο λάχανο ανήκει επίσης στα σταυρανθή, άρα δεν πρέπει να μας κάνει εντύπωση που υπάρχει σε αυτή τη λίστα με τροφές που είναι τόσο πλούσιες σε αντιοξυδοτικές ουσίες. Επίσης δεν πρέπει να μας κάνει εντύπωση το γεγονός ότι βρίσκεται σε αυτή τη λίστα αντί για το λευκό λάχανο, γιατί όπως έχω πει στο παρελθόν, τροφές με εντονότερο χρώμα σχεδόν πάντα έχουν μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε αντιοξυδοτικές ουσίες. Γιατί κάποιες από αυτές έχουν χρώμα και χρωματίζουν το φυτό που καταναλώνουμε. Το κόκκινο λάχανο περιέχει επίσης ανθοκιανίνες όπως το μύρτιλο και οι φράουλες που είπαμε νωρίτερα. Μέρος από το χρώμα που έχουν αυτές οι τροφές προέρχεται από την ανθοκιανίνη. Φασόλια. Όπως σας έχω πει στο παρελθόν, σπάνια θα ακούσετε λίστα με υγιεινές τροφές για οποιοδήποτε λόγο και δεν θα βρείτε μέσα τα φασόλια. Είτε μετράμε φυτικές ίνες, είτε μετράμε πρωτεΐνες, είτε μετράμε ποιότητα αμινοξέων, είτε μετράμε οποιοδήποτε σχεδόν θρεπτικό συστατικό, τα φασόλια πάντα θα βγαίνουν ψηλά στη λίστα. Αν μάλιστα θέλετε να βρείτε τα φασόλια με την υψηλότερη περιεκτικότητα σε αντιοξυδοτικές ουσίες, αναζητήστε φασόλια με έντονο χρώμα, όπως τα μαύρα ή τα κόκκινα φασόλια, τα οποία εκτός από πάρα πολύ νόστιμα είναι και πάρα πολύ πλούσια σε αντιοξυδοτικές ουσίες. Παντζάρια. Επειδή έχω ήδη μιλήσει ξανά για τη σημασία που έχει το χρώμα σε αυτό που τρώμε, καλό είναι να θυμηθούμε ότι και τα μπατζάρια, τα οποία είναι τόσο πλούσια σε χρώμα και το χρώμα είναι τόσο έντονο, που είναι λίγες οι τροφές που όταν κάποιος τις καταναλώνει, πρέπει να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός μη λερωθεί. Τώρα που γνωρίζετε ότι πολλές αντιοξυδοτικές ουσίες έχουν έντονο χρώμα, δεν σας κάνει εντύπωση που σας λέω ότι το μπατζάρι είναι από τα λαχανικά με τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε αντιοξυδοτικές ουσίες. Σπανάκι. Και το σπανάκι ανήκει στα σταυρανθή. Γνωρίζοντας αυτή τη λεπτομέρεια, καταλαβαίνουμε γιατί το βλέπουμε σε αυτή τη λίστα. Το σπανάκι είναι εξαιρετικά πλούσιο και σε αντιοξυδοτικές ουσίες, όπως και σε άλλες σημαντικές θρεπτικές ουσίες για την υγεία μας, όπως φυτικές ίνες και πρωτεΐνες. Και γι' αυτό καλό είναι να φροντίσετε να το καταναλώνετε όσο συχνότερα γίνεται. Αυτές είναι οι 12 τροφές που είναι ιδιαίτερα πλούσιες σε αντιοξυδοτικές ουσίες και αν το σκεφτεί κάποιος, σε αυτή την ομάδα είδαμε συχνά κάποιους εκπρόσωπους από τα σταυρανθή και τα μουροειδή φρούτα. Μάλιστα από τις τροφές που είπαμε, οι εκπρόσωποι αυτών των 2 ομάδων είχαν και τις λιγότερες θερμίδες. Γιατί όπως και να το κάνουμε, μια μερίδα σοκολάτα έχει πάρα πολύ περισσότερες θερμίδες από μια μερίδα σπανάκι. Έχει και αυτό τη σημασία του. Ευχαριστώ πολύ.